Εάν όντως ισχύει η είδηση περί κατάργησης της μονάδας πολεμικής αεροπορίας στα Λουτρά Αλεξανδρούπολης, είτε αν πότε θα υλοποιηθεί η απόφαση αυτή, κατέθεσε ο βουλευτής Εύρω Αναστάσιος Δημοσχάκης προς τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας Πάνο Καμένο. Ο κ. Δημοσχάκης, μεταξύ άλλων, επισήμανε ότι στη μονάδα αυτή υπηρετούν 55 στελέχη και πολιτικοί υπάλληλοι της πολεμικής αεροπορίας, οι οποίοι δεν έχουν ενημερωθεί ούτε για το ενδεχόμενο αυτό της κατάργησης της μονάδας, ούτε φυσικά για τον οποιοδήποτε σχεδιασμό αφορά τους ίδιους και την απασχόλησή τους στο μέλλον. Μάλιστα, τονίζει το γεγονός ότι πρόκειται για ένα διτό ζήτημα. Από τη μία, το επιχειρησιακό, αφού οι διοικητές συνένωσης μονάδων για λόγους εξοικονόμησης χρημάτων δεν πρέπει να καταλήγουν σε καταργήσεις μονάδων και πλήγματα στην ευελιξία της λειτουργίας των ενόπλων δυνάμεων, ενώ από την άλλη το κοινωνικό και οικονομικό, αφού διαταράσσεται η κοινωνική και οικονομική ζωή των στελεχών και υπαλλήλων σε ένα ήδη τεταμένο οικονομικά περιβάλλον. Κάθε κατάργηση υπηρεσίας αποτελεί πλήγμα στην τοπική κοινωνία, γιατί ουσιαστικά στερείται θέσεων εργασίας. Από την άλλη, ο κ. Δημοσχάκης επισημαίνει το σημαντικότερο ζήτημα όλων, που είναι η ανησυχία που καταλαμβάνει την τοπική κοινωνία και τους φορείς του Εύρου και της Θράκης ευρύτερα για την προβλεπόμενη χρήση των χώρων της μονάδας, για την πιθανότητα να θέλει η κυβέρνηση να δημιουργηθούν δομές αναφορικά με το μεταναστευτικό και προσφυγικό ζήτημα, όπως η φιλοξενία, η ταυτοποίηση κτλ. Αμιγώς εθνικοί λόγοι απαγορεύουν οποιαδήποτε σκέψη με την κατάσταση αλλοδαπών στον Εύρο και εν γέννη στη Θράκη. Καταλήγοντας, ο κ. Δημοσχάκης παραθέτει τα εξής ερωτήματα προς τον κ. Καμένο. Σκοπεύετε να καταργήσετε τη μονάδα πολεμικής αεροπορίας στα Λουτρά Αλεξανδρούπολης? Πότε θα υλοποιηθεί η τυχόν απόφαση καταργησής της? Πού θα μεταφερθούν οι επιχειρησιακές της δυνατότητες? Τι προβλέπετε για τα στελέχη και τους υπαλλήλους που εργάζονται σε αυτήν? Σχεδιάζεται η εγκατάσταση άλλης υπηρεσίας πολεμικής αεροπορίας ή των λοιπόν ειδικών δυνάμεων στις εγκαταστάσεις της μονάδας? Σκοπεύετε να χρησιμοποιήσετε τους χώρους της μονάδας στο πλαίσιο της αντιμετώπισης του μεταναστευτικού και προσφυγικού ζητήματος?